Εισιτήρια για Metallica τέλος. Κάτι το οποίο ήταν αναμενόμενο. Από την πρώτη στιγμή που μάθαμε για την ανακοίνωση συναυλίας, πάνω κάτω αυτό φοβόμασταν που θα συμβεί. Αυτό το βίντεο δεν το κάνω για να κλαφτώ που δεν κατάφερα να εξασφαλίσω ένα εισιτήριο, αλλά πιο πολύ για την ίδια την πλατφόρμα της Ticketmaster. Να ξεκαθαρίσω κάτι. Επειδή μου το ρωτήσανε κάποιοι σήμερα γνωστοί μου, γιατί δεν πήγες μέσω της οδού του fan club. Παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, επειδή με διέπει το αίσθημα του δικαίου, θεωρώ ότι θα ήταν εντελώς άδικο να κάνω κάτι τέτοιο και κουτοπονηρό. Ξέρω ότι πάρα πολλοί το κάνανε γιατί θέλανε με σιγουριά να εξασφαλίσουν ένα εισιτηριάκι. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι μεγάλωσα με την κάψα των Metallica. Είναι μια μπάντα την οποία την άκουγα έξω στα rock και metal club. Έχω περάσει μια βόλτα από όλη του στη δισκογραφία. Δεν θα ανοίξω στο Spotify μου και θα δεις τα μέτρητα και ατελείωτα streams. Είναι μια μπάντα την οποία την εκτιμώ, την σέβομαι, εννοείται. Πολλή μουσική με όμικρον γιώτα που θαυμάζω και υποκλίνομαι αυτή τη στιγμή είναι οπαδοί αυτής της μπάντας και έχουν επηρεαστεί άμεσα και βαθιά από τους Metallica. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο της metal, δεν χωράει αμφισβήτηση και δεν θα κάτσουμε να το αναλύσουμε εδώ πέρα αυτό. Απλά ξεκαθαρίζω πως αν έπρεπε κάποιος να περιμένει στη γενική προπόληση και τη σημερινή ημέρα, είμαι εγώ. Δηλαδή θα το έκανα σωστά. Δεν είναι μια μπάντα στην οποία συγκαταλέγουμε στους φαν της. Παρ' όλα αυτά είναι ένα live το οποίο ήθελα να πάω, να το ζήσω, να βιώσω τα vibes του, να είμαι ένα μέρος του συνόλου του κόσμου και της μπάντας. Παρ' όλα αυτά δεν τα κατάφερα. Και γιατί δεν τα κατάφερα? Γιατί 9 παρατέταρτο ξεκίνησα, μπήκα στην ιστοσελίδα της Ticketmaster, μετρούσε κανονικά, γέμιζε η μπάρα. Κάπου κατά τις 9 και 4 πέταξε ένα timer, κράσαρε το σύστημα, ένα timer το οποίο τελείωνε 10 η ώρα, που εκεί ξεκινούσε και η γενική προπόληση. Λέω: OK, πάμε. 10 η ώρα ξεκινάει κανονικά, γεμίζει ξανά η μπάρα και μου πετάει εις διπλούν, γιατί 2 φορές χρειάστηκε να ξεκινήσω να περιμένω, ότι η επίλυση δοκιμασίας κάψα πήρε πολύ χρόνο. Αυτό έγινε περίπου στα 50 λεπτά στην πρώτη φορά που προσπάθησα, από 10 και μετά, και άλλη μία κάπου 11, κάπου 12 παρά. 12 και 4 ως γνωστόν, τα εισιτήρια τέλος, βγήκε και επίσημη ανακοίνωση σελίδα της Ticketmaster. Απλά εμένα με διαολίζει το γεγονός ότι δεν ήξερα ότι έπρεπε να ξέρω σταλιάζω και να είμαι από πάνω. Και για ποιο κάψα? Στη δεύτερη προσπάθεια, ναι, στην αρχή μου έβγαλε να πατήσω τα κλασικά με τα υδροστόμια. Επέλεξε τα υδροστόμια που βλέπεις στην εικόνα. Δεν υπήρχε άλλο κάψα κατά την πορεία. Και έτσι κι αλλιώς η ίδια η σελίδα σου έλεγε να παραθέσεις ένα email ώστε να σου έρθει η ειδοποίηση να μπεις να κλείσεις μέσα στο 20 λεπτό τα εισιτήρια. Πραγματικά γνώριζα ότι το Ticketmaster είναι μια σελίδα σκατά, μέχρι που απέκτησα και τη δικιά μου εμπειρία. Και πιο πολύ αυτό το κάνω αυτό το βίντεο για να κράξω το Ticketmaster. Τώρα με αυτό που έγινε με τους κωδικούς και με το fan club, ναι, τα διαβάζω τα σχόλια. Ναι, δεν έγινε καλή διαχείριση. Και πρέπει να βγει και ένας υπεύθυνος μέσα από το fan club κάποια στιγμή να μας πει πόσα mail είχε πριν την ανακοίνωση συναυλίας και πόσα μετά την ανακοίνωση συναυλίας. Αλλά πραγματικά, παιδιά, αν κάποιος έπρεπε να πάει σε αυτή τη συναυλία, είναι ο 16χρονος που τώρα ξεκινάει τη μουσική του πορεία και έχει το δωμάτιό του γεμάτο με αφήσεις της μπάντας και πραγματικά έχει την κάψα και διψάει να δει τους Metallica. Ο τύπος ή οι τύποι που έχουν χτυπημένο τατουάζ πάνω στο σώμα τους με το λογότυπο ή τις φάτσες της μπάντας. Γενικά αυτοί που καίγονται πραγματικά να το δουν. Και το βίντεο δεν είναι, ξαναλέω, ένα rant για το ότι δεν κατάφερα να εξασφαλίσω ένα εισιτήριο.